Γεια σας. Συνεχίζουμε τη σειρά και την παρουσίαση των σεμιναρίων με το σεμινάριο Interior. Αφορά το εσωτερικό του αυτοκινήτου και τον σχολαστικό καθαρισμό του ή, αν θέλετε, όπως είναι ευρέως γνωστό, τον βιολογικό καθαρισμό. Ίσως είναι η πιο δημοφιλής υπηρεσία περιποίησης που οι περισσότεροι ιδιοκτήτες αυτοκινήτων θα επιλέξουν να κάνουν για διάφορους λόγους. Για αποκατάσταση της υγιεινής, για απολύμανση, για το αισθητικό, επειδή θα πουλήσουν ή θα αγοράσουν ένα όχημα, και για να διατηρείτε το εσωτερικό σε μια κατάσταση σχεδόν σαν καινούριο. Καθώς πάντα μετά τον καθαρισμό ακολουθεί ενυδάτωση όλων των επιφανειών για να συντηρούνται. Το σεμινάριο έχει διάρκεια μία ημέρα και οι θεματικές που αναλύουμε στο θεωρητικό σκέλος είναι περιπτώσεις που συναντάμε στο εσωτερικό, η ποικιλία και οι ιδιαιτερότητες των υλικών και των επιφανειών στην καμπίνα ενός αυτοκινήτου, ο απαραίτητος εξοπλισμός, βασικοί κανόνες για ορθή και ασφαλή χρήση επαγγελματικών προϊόντων, τι λάθη γίνονται και πρέπει να αποφεύγονται και φυσικά το πολύ σημαντικό θέμα της σωστής κοστολόγησης της υπηρεσίας. Ακολουθεί το πρακτικό σκέλος, όπου σε ένα καθημερινό αυτοκίνητο ξεκινάμε με το κομμάτι της διάγνωσης, ακολουθούν οι μέθοδοι καθαρισμού, όπου οι συμμετέχοντες πιάνουν στα χέρια τους εργαλεία και προϊόντα για να κάνουν μόνοι τους τη διαδικασία από τον καθαρισμό μέχρι την ενυδάτωση. Άλλο ένα επεισόδιο ολοκληρώθηκε, τα λέμε στο επόμενο με το σεμινάριο γυαλίσματος, να περνάτε όμορφα.